τουλάχιστον μέχρι τώρα, δεν ήταν στο πνεύμα των Ορθοδόξων Χριστιανών. Δηλαδή, η προοπτική, η ερμηνεία, η επιστημονική προσέγγιση των πραγμάτων, των βιβλικών κειμένων, δεν συμφωνούσε με την στάση των χριστιανών Ορθοδόξων πιστών απέναντι στην βίβλο. Οπότε, αυτή η ερμηνεία, τα υπομνήματά μας κλπ. Έρχονταν σαν κάτι ξένο. Και ξέρουμε καλά ότι αν και ο λαός μας, ο πολύς, δεν είναι πολύ μεριτημένος και σπουδασμένος, έχει όμως μια πολύ καλή αίσθηση των πραγμάτων, των εκκλησιαστικών κυρίως, η οποία προέρχεται από την πείρα του. Ο λαός ζει τον Θεό, την Εκκλησία, τα μυστήρια, την ίδια την ζωή, ενώ οι θεολόγοι γενικά και οι βιβλικοί θεολόγοι την μελετάνε περισσότερο. Πού το ξένο στοιχείο στην προσέγγιση των βιβλικών επιστημών Ορθοδόξων? Είναι εκείνο που το δανείσαμε, το πήραμε από τους δυτικούς που λέμε. Δεν μ' αρέσει αυτό το χαρακτηριστικό, αλλά τέλος πάντων το χρησιμοποιούμε. Είναι, οι οποίοι κατάληξαν στην απομόνωση της γραφής από την ζωή, την ίδια την ζωή, από την ιστορία και από την Εκκλησία. Και φτάσαν, όπως ξέρουμε, στο περίφημο sola scriptura. Ακόμα στις θεολογικές μας σχολές, το λέω με κάθε ευθύνη, οι βιβλικές σπουδές κινούνται σε αυτό το χώρο, σε αυτό το ερμηνευτικό πλαίσιο. Σπουδάζουμε, μελετάμε την γραφή απομεμονωμένη, σωστά το είπα, από την ζωή, την ίδια την ζωή της Εκκλησίας κλπ. Εξάλλου, αν μελετά κανείς τα εγχειρίδια, τα παλιά, τα ορθόδοξα, των Ορθοδόξων βιβλικών, που ασχολούνται με την ερμηνευτική των Ιερών Κειμένων, διαπιστώνει πολύ εύκολα ότι εκείνα λειτουργούν με, με αυτή την αρχή, την ερμηνευτική. Sola scriptura. Για να καταλάβει κανείς την γραφή, η ερμηνευτική τι είναι? Είναι η επιστήμη της κατανοήσεως. Η βιβλική ερμηνευτική επιστήμη της βιβλικής κατανοήσεως, της κατανοήσεως των βιβλικών κειμένων. Και εκείνοι έλεγαν, για να κατανοήσει κανείς τα βιβλικά κείμενα, πρέπει να γεφυρωθεί, να γεφυρώσει την απόσταση την χρονική, την πολιτιστική, την θρησκευτική, που μας χωρίζει εμάς ή κάθε πιστό με την εποχή του, από την εποχή που γράφτηκαν αυτά τα κείμενα. Υπάρχουν διάφορες πολιτιστικές, γλώσσας εννοώ περίπλοκο φαινόμενο, όχι μόνο τις κουβέντες. Και η ερμηνευτική προσπαθούσε να απαντήσει μόνο σε αυτά τα θέματα. Λοιπόν, για να καταλάβουμε, πρέπει να ξέρουμε εβραϊκά, να μάθουμε καλά ελληνικά, που είναι οι γλώσσες των βιβλικών κειμένων, να ξέρουμε καλά τις νοοτροπίες, τα θρησκευτικά τους, τα κοινωνικά τους και όλα τα άλλα. Και τότε είμαστε κοντά να κατανοήσουμε. Ο πρώτος στο ορθόδοξο χώρο που ανοίγει και βγαίνει από αυτό το κλειστό κύκλο είναι ο Γιώργος Φλωρόφσκι, ο πατήρ Γιώργος Φλωρόφσκι, ο οποίος μας λέει για την ιστορία, ότι πριν απ' όλα η βίβλος είναι μια ιστορία. Ιστορία σημαίνει ζωή, σημαίνει δυναμική της κτήσεως, του λαού του Θεού και όλα αυτά. Οπότε η βίβλος δεν είναι πια μόνη, είναι και η ιστορία πίσω της. Και να καταλάβει κανείς την βίβλο πρέπει να καταλάβει την ιστορία. Και αν η βίβλος είναι η ιστορία των θεοφανίων, της παρουσίας και των έργων
και ενεργειών του Θεού μέσα στην ιστορία, πρέπει να φτάσουμε, να μελετήσουμε, να θεωρήσουμε αυτά τα ιστορικά γεγονότα που χαρακτηρίζουμε θεοφανίες, επιφανίες κλπ. Εκείνος που έχει προχωρήσει ακόμα περισσότερο ήταν ο μακαριστός δάσκαλός μου Σάββας Αγκουρίδης, από τον οποίο και πήρα το ενδιαφέρον για την ερμηνευτική των νερών κειμένων. Ενώ ήμουν μεταπτυχιακός φοιτητής του, αυτός δίδασκε, είχε μάθημα η ερμηνευτική των νερών κειμένων. Και σε αυτόν βρήκα κάτι που μου άνοιγε πολύ τον ορίζοντα. Ο πατήρ Γεώργιος Φλωρόσκι μιλούσε για την παράδοση. Αυτός κατανοούσε καλά την παράδοση, τους πατέρες, ενώ οι άλλοι που χρησιμοποιούσαν την θεολογία του κατανοούσαν πολύ, πώς να πει κανείς, μηχανικά, πολύ επιφανειακά την παράδοση. Σαν να ήταν άλλα βιβλία κοντά στα βιβλία της βίβλου. Και νόμισαν ότι με αυτό βγαίνουν από την Sola Scriptura. Το ότι κοντά στα βιβλία της βίβλου προσθέτουμε και άλλα βιβλία των πατέρων, οπότε δεν είναι μόνο τα βιβλία του βίβλου, αλλά είναι και τα βιβλία των πατέρων. Μόνο που το Sola Scriptura δεν αφορούσε αυτό. Αφορούσε το γραπτό, τα γράμματα. Ο Χρυσόστομος λέει ένα πολύ σωστό, καθαρό, όχι σωστό βεβαίως, καθαρό και σαφή λόγο σχετικά με αυτό το θέμα. Ου διά γραμμάτων ευουλήθητε ως παιδεύσεις τους ανθρώπους, την ανθρώπινη φύση, αλλά δια πραγμάτων. Τα πράγματα τι εστί? Η δημιουργία και η ιστορία, η δυναμική πορεία της δημιουργίας. Και ο Αγκουρίδης ανέπτυξε πάρα πολύ αυτή την όψη των πραγμάτων. Η ιστορία ως ερμηνευτικό, η γενική ιστορία του κόσμου, της κτήσεως, ως σκηνή της παρουσίας του Θεού, του μόνου Κυρίου της ιστορίας και του κόσμου. Ο Αγκουρίδης γνώρισε πολύ καλά τους πατέρες, παρόλο που ορισμένοι τον κατηγορούσαν ότι ο Αγκουρίδης είναι μοντέρνος, δεν έχει με την παράδοση, γνώριζε πάρα πολύ καλά τους πατέρες, μόνο που έπαιρνε από τους πατέρες πράγματα τα οποία οι άλλοι δεν έβλεπαν στους πατέρες. Και στους πατέρες βρίσκουμε την κτήση ως ερμηνευτικό κριτήριο, ως σημείο αναφοράς. Η κτήση, ο Χρυσόστομος, ο κάλλιστος Κωνσταντινοπόλεως Πατριάρχης και λοιπά, που έχω στο νου μου, μιλάνε για το βιβλίο της κτήσεως, που είναι πιο προσιτό από τα βιβλία της βίβλου. Και μιλάνε για την κτήση από την μια και για την βίβλο από την άλλη. Μάλιστα ο Χρυσόστομος λέει είναι πιο πιστή η αίσθηση της οράσεως με την οποία διαβάζουμε τα βιβλία της κτήσεως, το βιβλίο της κτήσεως, από την αίσθηση της ακοής, με την οποία ακούμε τον λόγο της γραφής. Αλλά το βήμα, το ουσιαστικό που το κάνει ο Αγκουρίδης, ο Σάββας Αγκουρίδης, στο θέμα το ερμηνευτικό, είναι η θεώρηση της ευχαριστιακής κοινωνίας ως σημείο αναφοράς, ως ερμηνευτικό σημείο αναφοράς ή ερμηνευτική αρχή ή ερμηνευτικό κριτήριο. Δηλαδή θεωρεί την Θεία Λειτουργία, όπου εκφράζεται σε επίπεδο που ξέρουμε η Εκκλησία, ψηλό επίπεδο και βλέπει αυτό που βλέπουμε όλοι στην Θεία Λειτουργία, την ανακεφαλαίωση της ιστορίας και μάλιστα της Θείας Οικονομίας. Οπότε έχουμε μια δεύτερη έκφραση, λέει ο Αγκουρίδης, της ιστορίας της οποίας καταγράφει η βίβλος.
Και δεν είναι απλή καταγραφή η Θεία Λειτουργία, αλλά είναι μία με δραματικό τρόπο, έλεγε, σαν δράμα δηλαδή, έλεγε ο Αγουρίδης, φέρνει στο παρόν τα γεγονότα. Δηλαδή ζούμε στον ίν, ζούμε όλη την ιστορία και την δημιουργία του κόσμου και την παλιά ιστορία του λαού του Θεού και την ιστορία του Χριστού, όλα τα γεγονότα, αλλά έχουμε και την προέκταση προς τον άλλον, τον μελλοντικό, τον εσχατολογικό αιώνα. Οπότε μέσα στην λειτουργία έχουμε ένα συνοπτικό, πλήρες, θα λέγε κανείς, όραμα της ιστορίας που εκφράζεται και στην βίβλο. Αν έχουμε μία δεύτερη, αυτή η πραγματικότητα γίνεται αναγκαία ένα βοήθημα ουσιαστικό στην κατανόηση της πρώτης. Δεν ξέρω αν εκφράστηκα καλά. Ζούμε τα γεγονότα, δεν τα διαβάζουμε. Τα ζούμε τα γεγονότα μέσα στην λειτουργία, βέβαια με τρόπο μυστηριακό, δραματικό που έλεγε, που είναι άλλο κλειδί αυτό. Πώς λειτουργεί είναι ζήτημα δύσκολο, πώς λειτουργεί αυτό το μυστηριακό. Δηλαδή εμείς σήμερα σαν ζώντας το 21ο αιώνα ζούμε μέσα στην Εκκλησία, στην λειτουργία, όλη την ιστορία της οικονομίας του Θεού. Αλλά αυτό για μένα ήταν πολύ σημαντικό.